Θα ξεκινήσουμε από την έννοια του υπαρξιακού. Νομίζω είναι το πιο δυνατό στοιχείο του συνεδρίου και αν έχει ήδη επιτευχθεί κάτι από την περσινή διοργάνωση, είναι ότι το συνέδριο κατάφερε να εισαγάγει στο δημόσιο διάλογο ακριβώς αυτή την ιδέα, ότι η χώρα αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα υπαρξιακό. Δεν είναι δηλαδή τα επιμέρους ζητήματα, οι δυσκολίες του λαού, κάποιες αντιδημοκρατικές στάσεις του πολιτικού συστήματος. Υπάρχει ένα πρόβλημα υπαρξιακό με την έννοια της συνέχειας του ελληνισμού, της συνέχειας του πολιτικού κέντρου, του κέντρου δηλαδή, που πολιτικά επιτρέπει στον ελληνισμό να έχει την ιδιαίτερη δική του συγκρότηση μετά το 1821. Το συνέδριο, θέτοντας την έννοια του υπαρξιακού, διαπιστώνει ακριβώς ένα όριο. Ένα όριο που μπορεί να είναι ασφαλώς αρνητικό. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν απειλές, κίνδυνοι, δεν χρειάζεται. Νομίζω είναι απλά, τα ξέρουμε όλοι. Τη διάλυση της οικονομίας, τη γεωπολιτική υποδούλωση της χώρας, την κοινωνική ερήμωση. Και θα έλεγα βέβαια ότι παρόλο που οι σταθμοί σε αυτή την κατρακύλα είναι πολλοί, τα μνημόνια σαν ένας από τους τελευταίους σταθμούς ήταν αυτό που πιστεύω ότι έκανε το κλικ ώστε η χώρα, με όποια μορφή και αν υπήρχε, να γίνει πλέον χώρος. Έτσι ζούμε σε μια κατάσταση προτεκτοράτου. Το συνέδριο με το υπαρξιακό επισημαίνει ότι αυτό το προτεκτοράτο είναι ένας δυναμίτης για την ύπαρξη της χώρας. Απ' την άλλη μεριά, ακριβώς μέσα στον τίτλο «Το υπαρξιακό στην προοπτική του 21ου αιώνα» δίνει και μια θετική διάσταση, γιατί θα πω κάτι τετριμένο. Η κρίση είναι πάντα και μια ευκαιρία και αυτό ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή για τον ελληνισμό και για την Ελλάδα. Αντιμετωπίζουμε ίσως, αν το δούμε υπαρξιακά, αντιμετωπίζουμε και μια δυνατότητα υπέρβασης. Να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση, όχι μπαλώνοντας τα προβλήματα, αλλά σε μια προοπτική αναγέννησης, ενός νέου υπαρξιακού ξεκινήματος. Και ελπίζω ότι αυτό θα το καταφέρουμε, να το αγγίξουμε στο συνέδριο. Μιλάμε για υπαρξιακή αναγέννηση του ελληνισμού, βέβαια σε μια στιγμή που ζούμε τα χειρότερα και κινδυνεύουμε από τα ακόμα πιο χειρότερα. Παρ' όλα αυτά, επειδή το ίδιο το συνέδριο μας καλεί όχι να δούμε ποιοι είμαστε μόνο, αλλά και τι θέλουμε να είμαστε, εγώ θα σταθώ στο ενδεχόμενο των καλύτερων για αυτή την υπαρξιακή αναγέννηση. Να το θέσω ως εξής. Ζούμε σε μια ιστορικά κρίσιμη στιγμή για την ανθρωπότητα, το καταλαβαίνουμε. Ζούμε την κρίση αυτή τη στιγμή, θα έλεγα, της Δύσης, της δυτικής παντοκρατορίας. Έχει ενδιαφέρον, νομίζω, αν λάβουμε υπόψη ότι το σύγχρονο ελληνικό κράτος, αυτό που συστάθηκε δηλαδή μετά την Επανάσταση του 1821, συστάθηκε και μαζί και ο ελληνισμός, ο νέος ελληνισμός, πήρε ένα χαρακτήρα τη στιγμή που συγκροτεί αυτή η δυτική παντοκρατορία, η αποικιοκρατία με λίγα λόγια, στα μέσα του 19ου αιώνα. Συζητάμε εμείς τώρα για το υπαρξιακό πρόβλημα της Ελλάδας τη στιγμή που αυτή η παντοκρατορία κλονίζεται, αν δεν καταρρέει ήδη. Και αυτό νομίζω δείχνει ότι η υπαρξιακή απειλή ή το υπαρξιακό πρόβλημα της Ελλάδας είναι, και έτσι πρέπει να το δούμε, σαν μία πτυχή του υπαρξιακού προβλήματος της δυτικής παντοκρατορίας, γιατί και σαν πολιτικό σύστημα και σαν κοινωνική σύσταση το νέο ελληνικό κράτος πήρε χαρακτήρα μέσα από την εξάρτηση ακριβώς με τη Δύση. Ήμασταν, να το πούμε έτσι, αυτοί οι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων που ουσιαστικά νομιμοποιούσαμε τη δυνατότητα της Δύσης να κυριαρχεί παγκοσμίως ως η κληρονόμοι ενός κλασικού πολιτισμού απέναντι στους άγριους της Ασίας, της Αφρικής. Τώρα λοιπόν οι άγριοι, σε εισαγωγικά το βάζω, της Ασίας και της Αφρικής διεκδικούν την ανθρώπινη υπόστασή τους απέναντι
στους πολιτισμένους της Δύσης και εμείς, σαν Έλληνες, καλούμαστε να πάρουμε θέση, να δούμε με ποιους θα πάμε και ποιους θα αφήσουμε. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο και χρειάζεται μια θετική απάντηση σε αυτό το πράγμα που πιστεύω ότι το συνέδριο, ένα συνέδριο σαν αυτό που θα γίνει τώρα τον Νοέμβριο, θα μας βοηθήσει, ελπίζω ότι θα μας βοηθήσει να αγγίξουμε αυτό το θέμα. Αν τα δούμε από αυτή τη σκοπιά, καλούμαστε όχι απλώς σε μια στρατηγική αναπροσαρμογής της Ελλάδας στο παγκόσμιο σύστημα, αλλά σε μια στρατηγική εξόδου από αυτό που ήταν η Ελλάδα, που είναι η Ελλάδα σήμερα και στην πραγματικότητα από αυτό που ήταν τα 200 χρόνια του νέου ελληνικού κράτους. Χρειάζεται να αναζητήσουμε μια ουσιαστική πολιτική ύπαρξη, ανεξαρτησίας, και εδώ η σύμμαχοί μας, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, δεν μπορεί παρά να είναι οι λαοί της περιοχής. Πρέπει να είμαστε θετικοί. Παρόλο που είπα ότι αντιμετωπίζουμε τα χειρότερα, η οποιαδήποτε άμυνα, ακριβώς επειδή είναι αυτός ο ιστορικός ορίζοντας που ζούμε, δεν μπορεί να είναι σκέτα αμυντική. Να υπερασπιστούμε σκέτα τα δημοκρατικά δικαιώματα, ας το πούμε έτσι, του λαού. Να υπερασπιστούμε σκέτα τα εθνικά μας δίκαια από αυτούς που τα απειλούν. Χρειάζεται να υπάρχει ένας θετικός ορίζοντας του τι πραγματικά διεκδικούμε να είμαστε. Θα σταθώ σε δύο άξονες που τους θεωρώ κέριους, παρόλο που μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα. Ο ένας αφορά το εσωτερικό πολιτικό σύστημα, τη δημοκρατία με λίγα λόγια στη χώρα μας. Είναι κρίσιμο. Σε αντίθεση ή σε διαφορά ίσως με άλλες περιοχές του κόσμου, ξέρω εγώ, με το Μεξικό, τη Λατινική Αμερική, στην Ελλάδα το κεντρικό πολιτικό ζήτημα με το τοπικό δεν μπορεί να διαχωριστεί. Νομίζω λοιπόν ότι μια λογική δημοκρατίας, μια στρατηγική δημοκρατίας σε μια λογική αναγέννησης του ελληνισμού πρέπει να περιλαμβάνει ταυτόχρονα δύο πράγματα. Και τον θεσμικό εκδημοκρατισμό και τη δημιουργία εναλλακτικών θεσμών από τα κινήματα που συγκροτούνται αντιστεκόμενα στην κατάσταση. Εναλλακτικοί θεσμοί από τα κάτω και εκδημοκρατισμός του υφιστάμενου πολιτικού συστήματος από τα πάνω. Θα το συζητήσουμε και σε μια συγκεκριμένη συνεδρία αυτό, σε μια συγκεκριμένη από τις συναντήσεις, από τα εργαστήρια του συνεδρίου. Ο δεύτερος άξονας είναι, ας το πούμε έτσι, το εξωτερικό, αφορά τη θέση, τη γεωπολιτική θέση της Ελλάδας και εδώ νομίζω ότι αυτό που είναι αναγκαίο πάλι σε μια προοπτική εξόδου αλλά με θετικό ορίζοντα είναι να φανταστούμε μια δική μας αναθεωρητική πολιτική. Το πολιτικό σύστημα ήδη από το 1990 κρατάει μια λογική ότι υπερασπιζόμαστε το διεθνές στάτους απέναντι στις αναθεωρητικές πολιτικές, ας πούμε, των Τούρκων ή άλλων. Κατά τη γνώμη μου αυτό ήταν εξ αρχής τεράστιο λάθος. Θα μπορούσε για λόγους, για να κερδίσει κανείς χρόνο να υπερασπιστεί το στάτους, το διεθνές στάτους, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που χρειάζεται και τώρα πλέον είναι προφανές, είναι μια δική μας αναθεωρητική πολιτική. Αναθεωρητική πολιτική δεν σημαίνει κατά ανάγκη να βγούμε, δηλαδή δεν σημαίνει κατά ανάγκη ρητορικά ακραίες λύσεις, όπως το να βγούμε από το ΝΑΤΟ, να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σημαίνει ότι εδώ που βρισκόμαστε και όπως βρισκόμαστε να διεκδικήσουμε και για μας τους Έλληνες, αλλά και για τους λαούς της ευρύτερης περιοχής, μια στάση ουδετερότητας απέναντι στις απειλές του πολέμου, απέναντι στους ανταγωνισμούς των μεγάλων δυνάμεων, μια στάση ουδετερότητας που σημαίνει ταυτόχρονα δημοκρατία και ειρήνη ή ανάποδα, ειρήνη και δημοκρατία. Χρειαζόμαστε συμμαχίες, ασφαλώς, αλλά η βασική μας σύμμαχη εδώ δεν είναι η Α και η Β κυβέρνηση των διπλανών μας κρατών, είναι πρώτα απ' όλα οι λαοί που βλέπουμε να διεκδικούν στην περιοχή τη δημοκρατία και την ειρήνη. Μπορεί η Ελλάδα ή μπορεί ένα κίνημα από την Ελλάδα να
ανοίξει το διάλογο και να ανοίξει μια πρακτική με τους λαούς που διεκδικούν ακριβώς αυτό. Αυτό που ελπίζω από το συνέδριο και προσδοκώ και γι' αυτό συμμετέχω άλλωστε, είναι ότι το συνέδριο μπορεί αυτά τα θέματα να τα ανοίξει, να εμβαθύνει σε σχέση με την περσινή διοργάνωση, που σημαίνει να αναζητήσει όχι ακριβώς λύσεις, αλλά να ψάξει αυτά τα θέματα, να αναζητήσει θετικές προοπτικές, να ανοίξει τη συζήτηση, να βρει άξονες συνεννόησης και κοινής δράσης σε όλα αυτά. Το συνέδριο, η διακήρυξη του συνεδρίου το λέει ρητά, δεν αναζητούμε μια πλατφόρμα και πιστεύω ότι αυτό είναι πολύ σοφό και βγαίνει από την εμπειρία των διοργανωτών. Αναζητούμε όμως αυτή την κοινότητα συζήτησης και κοινής δράσης πάνω στις προοπτικές μιας αναγεννητικής στρατηγικής για την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Ελπίζω ότι κάτι από αυτά θα τα καταφέρουμε.